Σπύρο, είναι πολύ συγκινητικός ο Ρόμπερτ. Ρόμπαν τον λέμε. Πώς εσύ λέγεσαι Σπυρίδων. Ναι, Ρόμπαν. Πώς σε λέμε? Ναι, Σπύρο. Ναι. Αυτό τον λέμε Ρόμπαν. Να τον λες Ρόμπαν. Πολύ συγκινητικός όταν λέει τον εργάτη τιμημένο. 100 δραχμές την ώρα. Πάρα πολύ συγκινητικός. Αυτό παίρνω τζιβαέρι μου, αυτό είναι. I think so. I think so. Αυτό δεν το ξέρουμε. Μπορούμε να το χαράξουμε αυτό. Τι? Ρόμπαν. Προδίδεις. Γαλλικού, έτσι. Πειράζει. Εκατό δραχμές την ώρα παίρνω τσιβαέρι μου. 100 δραχμές την ώρα παίρνω τσιβαέρι μου. Πες της μάνας σου πως θέλω, άμα να πάρω, να σε κάνω τέρι μου. Πες της μάνας σου πως θέλω, άμα να πάρω, να σε κάνω τέρι μου. Θα στο κτίσω ένα σπίτι γύρω με σκαλομάτια. Θα στο κτίσω ένα σπίτι γύρω με σκαλομάτια. Να ανεβαίνεις να μου κάνεις, άμα να πάρω σκέψα και πια μομάτια. Να ανεβαίνεις να μου κάνεις, άμα να πάρω σκέψα και πια μομάτια. Μου τηγανίζεις ψάρια με πατσάρια σκορδάλια. Θα μου τηγανίζεις ψάρια με πατσάρια σκορδάλια. Θα γλεντούμε όλα τα βράδια, άμα να πάρω με ρετσίνα και βιόλια. Θα γλεντούμε όλα τα βράδια, άμα να πάρω με ρετσίνα και βιόλια. Σουηδοί δεν σηκώνονται από εκεί. Παραμένουν Σουηδοί. Ευχαριστούμε Ρόμπαν Λέιφ. Και Λένα.